εδώ δεν ξέρω, το ψυχιατρίο σας δεν είναι στο νοσοκομείο, κάπου προς τα εδώ, προς τα έξω είναι, στο κέντρο της πόλης, έτσι, γιατί εκεί θα οδηγηθούμε τελικά με αυτά που έχουμε. Πιο κοντά σας είναι, πιο κοντά. Ευτυχώς είναι πιο κοντά μας. Γιατρούς έχουμε και, φαντάζομαι, αν πάμε θα βρούμε. Έχουμε. Άντε, μπράβο, γιατί δεν τη βγάζουμε καθαρή. Λοιπόν, πόσους φιλοξενείτε σήμερα? 6. Ωραία. Μεθ. Στη μεθ πόσους? Στη μεθ έχουμε έναν. Ωραία. Φοβάστε τρίτο κύμα? Βλέπετε δείγματα που να σας λένε ότι αρχίζει κινητικότητα? Κοιτάξτε να δείτε, Πανελλήνια, είτε το πούμε... Όχι Πανελλήνια, Σεραϊκά να μου πείτε. Το Πανελλήνιο Σεραϊκά... ξέρω ποιον και γιατί γούνα. Ναι, Σεραϊκά, Πανελλήνια βλέπετε. Τώρα, Σεραϊκά δεν φαίνεται προς το παρόν κάτι. Ναι. Εμείς είμαστε σε επιφυλακή βέβαια. Ελπίζω αν θα παρουσιαστεί, που, αφού βλέπουμε ότι και η Θεσσαλονίκη αρχίζει και επιβαρύνεται, όπως έχω πει και άλλη φορά, δεν ζητιέται διαβατήριο από τον κορονοϊό να φύγει από τον νομό Θεσσαλονίκης και να έρθει στον νομό Σερών. Αυτή τη στιγμή φουντώσει το πράγμα στη Θεσσαλονίκη, θα έρθει και εδώ. Ναι, απλά θέλω επειδή ανεβαίνει ο κύριος Κικίλιας επάνω, έτσι ακούσαμε, λέω μήπως αυτή η επίσκεψη η έκτακτη σας φοβίζει, δηλαδή ότι κάτι συμβαίνει δίπλα μας, καίγεται ο διπλανός μας, μην αρπάξουμε κι εμείς, γιατί εμείς αρπάζουμε και εύκολα, ξέρετε, το μυαλό μας είναι λίγο, όχι λίγο, είναι χαλαρό. Έτσι ναι, την πατήσαμε και την πρώτη φορά, από τη χαλαρότητά μας και την πολλή φιλοξενία μας και τα γλέντια μας. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι μόνο αυτό όμως, είναι και πολλοί εργαζόμενοι οι οποίοι πηγαίνουν έρχονται καθημερινά στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Μην ξεχνάτε ότι αρκετοί γιατροί σε ΡΕΗ δουλεύουν σε νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης και πηγαίνουν έρχονται. Σωστά. Αρκετοί Θεσσαλονικείς γιατροί δουλεύουν στο νοσοκομείο Σερών και πηγαίνουν έρχονται. Οπότε αναγκαστικά κάποιες μετακινήσεις δεν γίνεται να σταματήσουν. Ναι. Όπως και πάρα πολλοί εργαζόμενοι σε άλλους τομείς. Προς το παρόν είμαστε καλά. Ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι. Προσωπικά πιστεύω ότι το δεύτερο, το τρίτο κύμα ή τον παροξισμό του δευτέρου κύματος, όπως είτε πείτε καλά, το... θέλω να με βοηθήσετε και σε αυτό. Γιατί μιλάμε για τρίτο κύμα όταν δεν φύγαμε ποτέ από το δεύτερο? Πώς εμείς γίνεται εδώ αυτή η μετάβαση? Εμείς εδώ μπορούμε να πούμε ότι φύγαμε, κυρία Μωραή. Φύγαμε. Αλλά, ναι, αφήστε, εμείς έχουμε 6 ασθενείς σήμερα. Έχουμε μια χαμηλή προσέλευση στα επίγοντα. Πρέπει να έχουμε φύγει. Γιατί δεν μου το λέτε και εμένα όμως ότι φύγαμε από το δεύτερο, δηλαδή να κάνω και μια βολτάρα, ας πούμε, έτσι, στις αίρες χωρίς μάσκα, χαλαρά και ωραία? Όχι, και χαρούμενη. Γιατί μου το κάνετε αυτό, γιατρέ μου? Αυτό δεν σημαίνει ότι φύγαμε τελείως τον κίνδυνο. Ο κίνδυνος καραδοκεί, ο ιός καραδοκεί και για να είμαστε σίγουροι ότι όλα θα πάνε καλά πρέπει να έχουμε τις ίδιες προφυλάξεις που είχαμε μέχρι τώρα. Διότι πρέπει να καταλάβουμε ότι φάγαμε το γάιδαρο και έμεινε η ώρα. Μην τα χαλάσουμε τώρα. Να μην τα χαλάσουμε τώρα. Μου δίνετε τα θετικά στοιχεία. Μου λέτε ότι είστε υπατμών. Ένα τρίτο μεγάλο κύμα θα το αντέξει το νοσοκομείο μας ή θα σας βρει κουρασμένους και εκεί πάλι θα αγκομαχάτε? Η αλήθεια είναι, κυρία Μωραήτη, ότι έχουμε χαλαρώσει, έχουμε ξεκουραστεί αρκετά. Ναι. Οπότε είμαστε πανέτοιμοι για το ενδεχόμενο τρίτο κύμα, το οποίο ξαναλέω ότι προσωπικά πιστεύω ότι δεν θα είναι της έκτασης και της έντασης που ήταν αυτό του Νοεμβρίου. Απλά δεν ξέρω τι θα γίνει με την παιδιατρική COVID, γιατί βλέπουμε ότι πολλά κρούσματα είναι πλέον σε μικρότερες ηλικίες και σε μαθητές. Ναι. Αυτό μας ανησυχεί, είναι αλήθεια. Αυτό το βλέπω και Πανελλήνια και μάλιστα κρούσματα τα παιδικά από 500 έχουν φτάσει τα 10.000 περίπου. Εσείς ήσασταν από αυτούς που λέγατε μην ανοίγετε τα σχολεία, βέβαια. Έτσι? Από την αρχή το έλεγα αυτό, ότι τα σχολεία δεν πρέπει να ανοίξουν. Έπρεπε να είχαν κλείσει χθες. Ναι. Αλλά ποιος λογάριαζε τον Καλλινικίδη τώρα που έδινε το δικό του πόλεμο? Μόνο τα επιδόματα παίρνατε κι εσείς. Αυτό παίρνατε κι εσείς. Μόνο τα επιδόματα ξέρατε να παίρνετε. Χειροκροτήματα και επιδόματα, έτσι? Χειροκροτήματα, ναι. Γιατί επιδόματα όχι. Επιδόματα όχι. Και γιατί το λέτε, το κρατάτε κρυφό, ότι μείνατε με το χειροκρότημα? Κοιτάξτε να δείτε, κύριε Μωραήτη, με τις συνθήκες που υπάρχουν τώρα δεν είναι το μείζον αυτό, νομίζω. Όχι, κύριε Καλλινικίδη, ένα λεπτό. Είναι το έντιμο όμως. Δηλαδή, όταν σου λέει κάποιος πριν τα Χριστούγεννα ότι εγώ θα τιμήσω αυτούς τους ανθρώπους, γιατί Βόρεια Ελλάδα μιλάω, γιατί κάτω ήταν η χαλαρή. Ότι θα τιμήσω αυτούς τους ανθρώπους που μπήκαν μέσα στη φωτιά και βγήκαν ζωντανοί. Έτσι, είχαμε βέβαια τους θανάτους μας. Λοιπόν, και λέει ότι εγώ θα τους τιμήσω δίνοντάς τους κάτι. Όταν αυτό το κάτι δεν φτάνει ποτέ και μένετε μόνο με το χειροκρότημα, θα ρω ότι μέσα σας υπάρχει ψήγμα θυμού. Ότι μη με κοροϊδεύεις, άφησέ με το χειροκρότημά μου και άφησέ με να κάνω τη δουλειά μου. Ειλικρινά, κυρία Μωραήτη, με τις υπάρχουσες οικονομικές συνθήκες είναι το τελευταίο που σκεφτόμαστε. Εγώ θα σας πω και κάτι άλλο. Σήμερα χάρηκα πάρα πολύ. Αισθάνθηκα αυτό το, την αμοιβή μου, πώς θα σας το πω, την πήρα σήμερα. Διότι σήμερα μας επισκέφθηκε ένας ασθενής
ο οποίος πάλεψε κυριολεκτικά με το θάνατο και βγήκε νικητής, είναι ο Μιχάλης, να μην πω περισσότερα στοιχεία, ο οποίος ήρθε να μας ευχαριστήσει, μας έφερε και μια καφετιέρα δώρο. Ο Μιχάλης λοιπόν, 54 χρονών, 54 ετών ο Μιχάλης, ναι, είναι από αυτούς που επέζησαν από τη Λέλαπα, ο οποίος βγήκε νικητής, και ξέρετε τι ικανοποίηση αισθανθήκαμε, βγήκαμε και τις φωτογραφίες μας, τι ικανοποίηση αισθανθήκαμε που τον είδαμε μπροστά μας, μας ευχαριστεί και να τον βλέπουμε ζωντανό, ζωηρό, με σύν 10 κιλά από τότε που βγήκε. Ήταν η μεγαλύτερη ικανοποίηση που αισθάνθηκα από την αρχή που ανέλαβα την ευθύνη του COVID. Πόσο δίκιο έχετε, γιατρέ, ας κρατήσουν τα επιδόματά τους εκεί να περνάνε καλά και εσείς πάρετε αυτή την ικανοποίηση, γιατί τελικά η ανθρωπιά είναι αυτή που μένει. Ήταν, και μακάρι αυτό να που... σας επισκεφτούν 100 Μιχάληδες. Έτσι. Μακάρι, μακάρι. Ναι. Αλλά τόσο ο Μιχάλης πραγματικά σήμερα μας ανέβασε. Είδε το θάνατο με τα μάτια του, Ακριβώς. Μετά από 1,5 περίπου μήνες νοσηλείας στην κλινική, στην εντατική, διασωληνωμένος. Και σήμερα τον είδαμε μπροστά μας με μεγάλη μας χαρά. Θα θέλαμε πάρα πολύ να μιλήσουμε με τον κύριο Μιχάλη, λοιπόν. Βεβαίως. Πραγματικά να το θα θέλαμε, πραγματικά, γιατί έδωσε καλή μάχη. Ακριβώς. Ο κύριος Μιχάλης πρέπει να μας δίνει τα μηνύματα και σε όλους αυτούς τους μάγκες που οι μάσκες τους είναι στα πηγούνια τους. Έτσι. Επομένως, να ξαναπούμε, ναι, και πάλι τα τετριμένα, ωραία, που δεν είναι τετριμένα. Μάσκες παντού, προφύλαξη, όχι συγχρονισμός και πλύσιμο το χεριό. Ωραία. Θα επικοινωνήσουμε για να επικοινωνήσουμε και με τον κύριο Μιχάλη, γιατί θέλουμε να τον φιλοξενήσουμε, διότι είναι ο μόνος αρμόδιος για να μας δώσει το μήνυμα και να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Γιατί εσείς είστε γιατροί και εσείς κάνετε τον πόλεμο, είστε μέσα στον πόλεμο. Ο άνθρωπος αυτός διασωληνώθηκε, θα μπορούσε κάλλιστα να έχει φύγει από κοντά μας. Όμως κράτησε και σήμερα ήρθε να σας επισκεφτεί. Για να μας ευχαριστήσει, ναι. Για να σας ευχαριστήσει. Και να μας συγκινήσει. Έτσι. Σας ευχαριστώ, γιατρέ. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Να σας ευχαριστώ. Λοιπόν, μπράβο τον κύριο Μιχάλη. Τέτοια θέλουμε να ακούμε. Γιατί άμα ακούμε τα άλλα. Πάμε στον κύριο Γιάννη Αγορά. Ένα λεπτό. Θα πάμε πρώτα στον κύριο. Πού να πάμε πρώτα, παιδιά, πείτε.